Θέλω να πάμε στην σύντροφο του Αλέξη Παππά, που μίλησε χθες στο pop-up και αποκάλυψε ότι δεν έχουν βρεθεί ποτέ. Φανταστικό. Για δείτε το και θέλω να το σχολιάσουμε μετά και να μας πει λίγο που το ξέρει. Να το δούμε, παρακαλώ. Actually, we have a very special kind of relationship. We met in Monaco, and it was a very first sight. We crossed our eyes. This was happened in August. Somehow our timing just matched, and then we start to know each other a little bit more. You are in my thoughts every day, sending you my love and energy to keep you strong and make this time apart worthwhile. I live in Monte Carlo, but between Dubai, Paris, and Milan, I did manage to meet him. So we talked always on WhatsApp, video, and social platforms. Even in the evening, every time he was calling and we were getting a sleep together. He told me in December that he's going to do the Survivor. And I said, this is a very great opportunity for you to grow and to do something, to get out from your comfort zone. But he said, I want to share everything I do with you. So we have, before he left and switched off the phone, he said, Alessia, I need to ask only one thing. And I said, tell me. And he said, just promise that you will not give your heart to anyone, because I want to earn yours. And we decided to wait for each other. Before he switched off the phone, his last video that he sent me was that he loves me. Αν ήμουν στη θέση σου, θα ήθελα και εγώ να το ζήσω έτσι με την κοπέλα μου. You never been together, really together, as a couple? No, never. When we were going to sleep, I don't know, there were 4 hours, you know. I was sleeping and he was sleeping, but the phone was there. We were supposed to get married on 25th of March. So if you see him and you can give him, he missed the wedding. It was a joke. But it was a joke or it was a real conversation? He goes out from the game. He will ask me to marry him without knowing each other, just to crazy. But tell him he missed the wedding. Ωραία, για να καταλάβω κάτι. Δεν έχουν βρεθεί ποτέ από κοντά. Μία φορά. Στο Μονακό. Φιληθήκανε. Δεν μας είπανε. Α, δεν μας είπε. Δεν είχαμε παρουσία. Μόνο μία φορά. Κεραυνοβολήθηκαν όμως. Μια φορά έχει γίνει κάτι. Δεν το ξέρεις αυτό. Είπα απλά ότι συναντήθηκαν και ήταν love at the first sight. Δηλαδή με το που είδα ένα στον άλλο. Εγώ βλέπω μια γοητευμένη γυναίκα, μια όμορφη γυναίκα, γοητευμένη από τον τρόπο του παπά. Άσχετα αν έχουν βρεθεί ή δεν έχουν βρεθεί ή έχουν πλαγιάσει μαζί ή δεν έχουν πλαγιάσει μαζί. Είναι μια γυναίκα αποφασισμένη να τον περιμένει. Καλά, καταλαβαίνεις ότι έπαιζε από πας Ρε παιδιά, περιμένετε τώρα μια στιγμή. Όχι έπαιζε, είδε μια ωραία γυναίκα. Από ό,τι καταλαβαίνω, Ντουμπάι, Μοντε Κάρλο, Μονακό. Δεν ξέρω τι δουλειά κάνει η κοπέλα. Δεν μας είπε ποτέ. Ό,τι και να κάνει, κούκλα είναι. Πάντως είναι καλή δουλειά για γάμο. Κούκλα είναι, δεν ξέρω. Κούκλα είναι και ο παπάς γοητεύτηκε, όπως οι περισσότεροι άντρες, και κράτησε λόγω απόστασης αυτή τη σχέση ζεστή μέσω των social media. Ωραία. Η ίδια, εάν ήθελε να το ξεκόψει, ούτε καν θα μιλούσε. Τη βλέπω ότι είναι γαργαλημένη από τον παπά. Ωραία. Και όχι μόνο, του στείλε και μήνυμα στο Παθηλό Κοινωνίας. Δεν το θυμόσαστε? Του έλεγε ότι Αλέσια, σε περιμένω και τέτοια. Γνωρίζω εγώ τον Μπάκα κάπου και ραυνοβολούμαστε. Ωραία. Δεν έχω πισίνα. Δεν με νοιάζει. Λοιπόν. Άρα μετά δεν θα σου στείλει μήνυμα. Μόνο 30 έχει πισίνα. Μόνο 30 έχει πισίνα. Λοιπόν, σε βλέπω, ερωτευόμαστε παράφορα. Δεν υπάρχει. Και μετά δεν σε ξαναβλέπω ποτέ. Είναι σχέση αυτό? Εξ αποστάσεως. Κοιτάξτε. Βεβαίως και είναι. Όχι, να πω. Άλλο δύο άνθρωποι να είναι μαζί, ρε παιδί μου, καιρό και να είναι μακριά και να προσπαθούν να τα βρουν. Αλλά άλλο αυτή η σχέση, εγώ αυτές τις σχέσεις μόνο τηλέφωνο. Και βρισκόμαστε μια φορά στο τόσο και απλά μιλάμε, δεν είναι σχέσεις, κάτι πάει στραβά. Τι δουλεύει, παιδιά? Όχι, διαφωνώ. Είναι η διάρκεια περίπτωση. Βρεθήκανε, συναντηθήκανε ένα βράδυ μαζί, δεν τους δόθηκε η δυνατότητα να ξανασυναντηθούν, αλλά το κρατάει ζεστό και ο Αλέξης και η κοπέλα η όμορφη που είδα πριν. Γρηγόρη, μου να ρωτήσω κάτι. Ναι, αγάπη. Σωστό η σκέψη. Η σχέση αυτή πότε ξεκίνησε, για να σας δώσω μια Δεν ωραία. έχουμε τότε. Γιατί εγώ το καλό, γιατί εγώ...
τον Οκτώβριο. Τον θυμάσαι με άλλη. Ναι. Α, τέλεια. Άρα ξέρω τι λέω. Ξέρω τι λέω, είναι αυτές οι σχέσεις που μιλάνε στο τηλέφωνο, αλλά κατά τα άλλα έχουν και άλλες. Έλα, λοιπόν.